Σερβίρει πολλές φορές. Πώς Γιώργη μου. Και τώρα σ' άκουσα προηγουμένως. Το βλέπω το Γιάννη να αφήσει την δικηγορία και να ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο. Εγώ ό,τι θα γίνει, παγιάς γίνει, ο δοσφαιριστής, τι πειράζει. Το καλύτερο απ' όλα είναι. Βέβαια, τι. Ας σπουδάσει κάτι και ας είναι ποδοσφαιριστής. Τι πειράζει. Θα λένε ότι παίζει ξέρω εγώ στο διαγώνα της Κυρόδου Σε ποια ακαδημία? Εκεί του σχολείου του, Ροδίο Ενάθλησης λέγεται. Αθλητικό δίκαιο να του δες. Μαρσιάλ, βάλε γκολ! Θα του λέει πως το λένε. Θα λένε ότι παίζει στην ομάδα γιατί... Πιο καλά γίνει ποδοσφαιριστής, καλύτερη δουλειά. Άμα του αρέσει. Βάλτε το τύσι έξω, είναι δικά σας απόλυτος. Καλά είναι, μια χαρά είναι. Μόνο το βράδυ θα το συζητάνε, φτάνει. Έτσι. Γιατί, λίγο καιρό θα το θυμούνται? Πήγανε δύο ταλέντα στην Γερμανία. Όχι λέει. Έπαιζε στο ξενοδοχείο ο Μπιλιάρδο. Αλλάξαμε τερματοφύλακα. Αυτοί αλλάξαν τερματοφύλακα. Θωμά! Πες του Κωστή του Μίσκου του Μικροβαρδεμένου, πες μέχρι να σοφαρίσουμε, θα περπάσει πες. Όπως εχθές που... Ναι, βέβαια. Μέχρι να σοφαρίσουμε. Σάμα έγινε. Δηλαδή τι, τα πήγα γιατί... Για να σου πάρεις τα πηγαίνει. Πιο καλή μάτια.